Καλησπέρα. Κυριακή βράδυ στην πλατεία Συντάγματος, ένα όμορφο ανοιξιάτικο βράδυ. Μακάρι όλη μας η ζωή να ήταν ένα ανοιξιάτικο βράδυ στην πλατεία Συντάγματος. Παιδιά να παίζουν, άνθρωποι χαλαρά να πίνουν τον καφέ τους. Όμως εδώ και 2 χρόνια το μνημόνιο αποφάσισε διαφορετικά. Αποφάσισε η ζωή μας να γίνει μια Δευτέρα πρωί με μια αγγελία στα χέρια για να ψάχνουμε για δουλειά. Φίλοι και φίλες, θα ακούσετε πολλές πολιτικές ομιλίες αυτές τις μέρες. Και εγώ δεν θέλω να σας κουράσω με μια άλλη πολιτική ομιλία και γι' αυτό, για όσους και αν φαίνεται παράξενο, θα πω μια ιστορία για τη γιαγιά μου. Και θα ήθελα μετά να μου πείτε τι να κάνω. Γιατί η γιαγιά μου εδώ και κάμποσο καιρό έχει βαρύ πυρετό. Και πήγε στους γιατρούς και ο πρώτος γιατρός της είπε ότι οφείλεται σε κρυολόγημα. Της έδωσε φάρμακα και αυτή γύρισε στο σπίτι. Δεν θεραπεύτηκε, ήταν λάθος η διάγνωση. Τα φάρμακα δημιούργησαν επιπλοκές. Πήγε σε δεύτερο γιατρό, ο γιατρός ο δεύτερος είπε λίμωξη, ξανά άλλα φάρμακα, ξανά επιπλοκές. Ο τρίτος είπε θηροειδή. Για να μην τα πολυλογώ, η γιαγιά μου αυτή τη στιγμή είναι τιμοθάνατη. Και επειδή είστε έξυπνοι άνθρωποι, και αν δεν είστε έξυπνοι άνθρωποι, προφανώς δεν θα ήσταν εδώ σήμερα, καταλάβατε ότι η γιαγιά μου είναι η Ελλάδα, είναι η δικιά μας γιαγιά, η γιαγιά όλων μας. Και αυτή είναι σήμερα άρρωστη. Είναι ένα βήμα πριν πεθάνει. Γιατί οι συνταγές που εφαρμόστηκαν πάνω στο κορμί της όλα αυτά τα χρόνια και ειδικά τα 2 τελευταία, για να αντιμετωπίσουν την κρίση χρέους που είναι ο πυρετός, που είναι το σύμπτωμα και όχι η αιτία, γιατί οι αιτίες είναι πολύ βαθύτερες και πολύ πιο ουσιαστικές. Όλες αυτές οι θεραπείες δεν αποδίδουν και όχι απλά δεν αποδίδουν, αλλά κάθε φορά ρίχνουν τη γιαγιά μας ακόμα πιο βαθιά μέσα στην αρρώστια. Και αυτό γιατί αυτοί οι γιατροί, οι κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων, αυτοί δεν το κάνουν για να σώσουν τη γιαγιά μας, το κάνουν για να σώσουν τις τράπεζες, τα μεγάλα μονοπόλια, όλη αυτή την πολιτική παρακρατική καμαρίλα που έχει δημιουργηθεί το μεταπολίτευση και μετά, πετραδάκι και μίζα τη μίζα. Όλοι αυτοί δεν ενδιαφέρονται. Εμείς όμως ενδιαφερόμαστε. Ενδιαφερόμαστε να σωθεί. Και γι' αυτό ακριβώς ο ΣΥΡΙΖΑ προσφέρει ένα διαφορετικό, εναλλακτικό, ρεαλιστικό πρόγραμμα εξόδου από την κρίση. Και αυτό το πρόγραμμα είναι ρεαλιστικό και πραγματικό και μπορεί να δημιουργήσει ελπίδες για έξοδο από την κρίση, όχι γιατί είμαστε πιο έξυπνοι από τα κόμματα που κυβέρνησαν μέχρι τώρα, αλλά για ένα άλλο πολύ πιο ουσιαστικό λόγο. Ότι η δικιά μας η πρόταση πατάει πάνω στις ανάγκες, πάνω στις ελπίδες της μεγάλης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Αυτινών τα δικαιώματα και αυτινών τις ανάγκες έρχεται να υπηρετήσει. Σε αντίθεση με ό,τι γινόταν μέχρι τώρα. Σε αντίθεση με πολιτικές οι οποίες μονάχα προκρίνανε τα συμφέροντα των λίγων σε βάρος των πολλών. Γι' αυτό λοιπόν εμείς μπορούμε να κοιτάμε το λαό μας στα μάτια. Όχι μονάχα γιατί 2 χρόνια και πολύ περισσότερα πριν σταθήκαμε στο πλάι του σε κάθε κοινωνικό αγώνα. Στα συνδικάτα, στους αγώνες για τα χαράσια, στις πλατείες, παντού. Αλλά γιατί ακόμα και σήμερα, σε αυτή τη δύσκολη ώρα για το λαό μας, εμείς έχουμε πρόταση. Έχουμε πρόταση εξόδου. Έχουμε πρόταση ελπίδας. Ας έρθει ο κύριος Σαμαράς και ας έρθει ο κύριος Βενιζέλος. Ας έρθουν οι παρακινούμενοι της Siemens και τα γιουσουφάκια του Εφραίμ και του Τσοκατζόπουλου να κοιτάξουν στον ελληνικό λαό στα μάτια και να του πούν το ίδιο. Ας κοιτάξουν τον 1 εκατομμύριο ανέργους. Ας κοιτάξουν τους εργαζόμενους που δουλεύουν για 300 ευρώ. Ας κοιτάξουν τον συνταξιούχο που με την κουτσή του σύνταξη πρέπει να ζήσει πλέον όχι μονάχα αυτός, αλλά και τα παιδιά του και τα εγγόνια του που είναι άνεργα. Ας κοιτάξουν τον μικροεπαγγελματία που κλείνει το μαγαζί του γιατί η τράπεζα και τα δάνειά της είναι θηλιά στο λαιμό του. Ας κοιτάξουν αυτούς τους ανθρώπους στα μάτια και ας τους πούνε ότι τον Ιούνιο θα εφαρμόσουν την ίδια συνταγή και πάλι τα ίδια μέτρα για να μας βγάλουν από την κρίση και να τελειώσουν και από την ύφεση. Λένε ψέματα. Αντίθετα εμείς μπορούμε και θα σταθούμε στο πλευρό του λαού μας και μετά τις εκλογές με τον οποιοδήποτε τρόπο. Είτε μας εμπιστευτεί μια κυβερνητική εντολή είτε όχι. Θα είμαστε παντού και μέσα στη Βουλή και στο πεζοδρόμιο δίπλα του. Όλοι εσείς που μας ακούτε τώρα και όλοι εμείς που για 2 ολόκληρα χρόνια, 8 η ώρα όταν στηνόμασταν μπροστά στην τηλεόραση, αγωνιούσαμε για το τι θα ακούσουμε, για το τι θα μας ξημερώσει την επόμενη μέρα. Όλοι εμείς που όταν διαμαρτυρηθήκαμε, πνιγήκαμε στα χημικά και στο φόβο. Όλοι εμείς που είδαμε τα όνειρά μας να πεθαίνουν. Όλοι εμείς, σε 1 εβδομάδα ακριβώς από τώρα θα μπούμε πίσω από ένα παραβάν. Και για 2 λεπτά θα κρατάμε στα χέρια μας τη μοίρα του τόπου. Και δεν μπορούμε αυτή τη φορά να λαθέψουμε. Για 2 λεπτά θα είμαστε εμείς οι μικροί θεοί που με την ψήφο μας θα χαράξουμε μια διαφορετική πορεία που έχουμε αυτή τη δυνατότητα να τη χαράξουμε. Ώστε σε 1 εβδομάδα ακριβώς από τώρα, από άκρης άκρης ολόκληρη την Ελλάδα, από το Καστελόριζο μέχρι το Διδημότικο, από τα βουνά του Γράνου μέχρι τη Γάβδο, να ακουστεί μια φωνή.
Θέλουμε την πατρίδα μας πίσω. Θέλουμε τα όνειρά μας πίσω. Μπράβο, ρε Αντρέα.